Άρα βάζω. Έκατσα. Ναι, πρέπει. Δεν θα πει όλο. Σας πειράζει να βλέπω και λίγο στο... Όχι, όχι. Θεσσαλονίκη, εγώ Θεσσαλονίκη. Σας αρέσει το πυρακινό? Όχι, δεν έχω πρόβλημα εγώ. Καλά, καλά. Δεν είναι πιο ωραίο? Να βλέπω λίγο τα λόγια, μην τα ξεχάσω. Για ένα λεπτό. Το καλέ. Λοιπόν, θέλω να γελάσετε πολύ. Μπορεί να τρέμει λίγο σιγά. Το καλέ. Μη βιάζεσαι. Μη βιάζεσαι, λίγο Κωνσταντίνα δεν κάνει καλό. Ακούγεσαι πεντακάθαρα, μάνα μου. Έλα, παιδιά. Λάκια. Μπες εσύ στο ρυθμό για να μπει. Τραγουδίστε μαζί, μωρέ. Δεν θέλω ντροπές. Όχι, ντροπές. Μάνος Κούλας, από τη Θεσσαλονίκη. Άιντε, μάνα μου! Καλά το πας. Ακολούθα εκεί.
Adore. Μπράβο! Πάμε μια Θεσσαλονίκη. Πάμε μια Θεσσαλονίκη. Έτσι λέει. Έλα μια Θεσσαλονίκη. Πάρω το αμάξι μου στη τσέπη Χατζηλίκη κι απόψε θα με φέρνει να τα δω Θεσσαλονίκη. Άιντα! Θεσσαλονίκη είσαι μια στον κόσμο δεν είναι άλλη. Θεσσαλονίκη μου γλυκιά που να έχει τέτοια ομορφιά και τα δικά σου κάνει. Εγώ είμαι από Θεσσαλονίκη, να ξέρετε. Θεσσαλονίκη μάγισσα τραβάσα το μαγνήτη. Θεσσαλονίκη μάνα μου γλυκιά. Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη είσαι μια στον κόσμο δεν είναι άλλη. Θεσσαλονίκη μου γλυκιά που θα έχει τέτοια ομορφιά και τα δικά σου κάνει. Αχ, κοριτσάρα μου, εσύ. Θεσσαλονίκη είσαι όμορφη όλες τις Θεσσαλονίκη μου γλυκιά που να έχει τέτοια ομορφιά και τα δικά σου κάνει. Θεσσαλονίκη είσαι μια στον κόσμο δεν είναι άλλη. Θεσσαλονίκη μου γλυκιά που να έχει τέτοια ομορφιά και τα δικά σου κάνει. Θεσσαλονίκη είσαι μια στον κόσμο δεν είναι άλλη. Θεσσαλονίκη μου γλυκιά που να έχει τέτοια ομορφιά και τα δικά σου κάνει. Ποιος πάω, ρε. Έτσι, βλέπεις την κυρία Κουνή. Και μέχρι τώρα να ξέρεις εσύ λάθος. Μόνο. Το είπα για να του πιάσω. Παιδάκι μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς που έτσι. Το όνομα σου. Ραφαέλα, χαίρομαι πολύ. Χρήστο. Κωνσταντίνα Χρήστος, Ραφαέλα. Έχω πολύ. Πολύ κέφι. Εδώ μένετε. Έβγαλε και τα παιδιά. Από Δεν Θεσσαλονίκη νομίζω να σας πειράζει. είμαστε. Αλλά εδώ μένουμε Λευκοσία λόγω δουλειάς. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι η Κωνσταντίνα είναι από την Καλαμάτα, εγώ είμαι από τη Θεσσαλονίκη. Για συνεννοούμαστε τώρα, έτσι. Το βορρά μέχρι τον νότο που λέει. Να μ' αγαπάς δεν είχα τρόπο. Πες το. Αυτός ο κόσμος. Μανοσκούλας, μανοσκούλας. Χαρήκαμε. Γεια σας παιδιά, χαρήκαμε πολύ. Να είστε καλά. Να έχετε καλό βράδυ, χάρηκα και εγώ. Κύπρο, Η Ραφαηλία. Και αυτός εδώ είναι, καταλαβαίνεις. Τον ίδιο πόνο, Πάμε να φύγουμε εμείς, άμα είναι να αφήσεις τα κορίτσια εδώ να συζητήσουν. Πετάς, και εγώ γι' αυτό πέταξα και γύριζα. Τι Κύπρο στην Αθήνα, πώς εντάξει. Έτσι, στη Θεσσαλονίκη και Κύπρος λοιπόν. Για να είστε καλά. Τι έχει να πείτε κυρία Κουνή? Έχω να κάνω μια δήλωση. Τι πει? Τραγούδισα δεν πάντα. έχει. Όχι, τραγουδίσεις πάρα πολύ. Κοίτα, δεν σ' ακούγει κανείς. Μόνο ένα τραπέζι με 12 άτομα. 25 άτομα. Ξέρω όλα καλά. Και πάλι καλά τραγουδίσεις, Σου πάρα πολύ άρεσε? καλά. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Η αλήθεια είναι ότι μου αρέσει πάρα πολύ. Αλήθεια. Ναι. Τραγούδισα χάλια, να. Όχι, τραγούδισε πάρα Να πολύ. άκουγα τη φωνή μου. Εγώ η αλήθεια είναι ότι δεν περίμενα να τραγουδίσεις έτσι καλά. Αλήθεια. Ναι, και τραγουδίσεις παραπάνω από όσο περίμενα. Και εγώ και κέφι λένε. Και έχεις και κέφι, τι νομίζεις, δεν έχεις κέφι, ότι έχεις καμιά ξενέρο, τι νομίζεις? Σε παρακαλώ πολύ, μην με τρελαίνεις. Όταν λέμε ότι έχεις κέφι και ότι δεν έχεις καμία σχέση με κανέναν άλλον, πάει να πει ότι δεν έχεις καμία σχέση με κανέναν άλλον. Σου πω το αυτιά, σου πω το αυτιά, τα παιδιά. Ας κάνουμε καλίτσα. Καλίτσα. Μεγάλα καλίτσα.
Άιτε. Να δούμε και τον κύριο Χάρη. Γεια σας κύριε Χάρη, σας ευχαριστούμε Χάρη, πάρα σας πολύ ευχαριστούμε πάρα για τη συνεργασία και για όλα όσα μας προσφέρατε σήμερα. Κύριε Χάρη, σας αγαπάμε. Ευχαριστούμε πολύ. Στο καθοδόν. Σήμερα θα το γενέθλιά μου, σε μισή ώρα ακριβώς. Σε μισή ώρα τα έχεις, δεν τα έχεις ακόμα και στα νέα. Σε μισή ώρα. Όχι, δεν έχεις φύγει ακόμα. Στο καθοδόν. Να κάνουμε και μια διαφήμιση. Στην Λίδρας οδό. Στην οδό Λίδρας, ελάτε όποτε θέλετε. Στην Κύπρο, στη Λευκοσία. Στο καθοδόν, μόλις μπείτε να ζητήσετε τον μάνατζερ Μάνο. Γεια σας. Γεια σας. Και από εδώ. Το ρητό της Ελλάδας. Λοιπόν, και από εδώ. Οι 103 λόγοι για να είσαι Έλληνας. Μπλα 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 μπλα. Όποιος έχει κουράγιο, ας κάτσει και τα διαβάσει. Με το βίντεο που τραβάει. Εντάξει, είναι πολύ ωραία τα πράγματα τώρα που γράφει. Όποιος γουστάρει θα διαβάσει να. Γιατί η τρέλα δεν πάει στα βουνά, πάει στις παραλίες. Έτσι, μπράβο. Η τρέλα δεν πάει στα βουνά, λέει, πάει στις παραλίες. Έτσι, Και στον Ανδρώνικο και στην Κωνσταντίνα. έτσι, ελληνικές καταστάσεις. Θρυλικές καταστάσεις. Περίμενα, περιμένουμε και τον Μάνο. Μάνο, έλα σε παρακαλώ πολύ. Μάνο, σε καλούμε στο... Να μπεις και εσύ στο. Τίποτα, έχεις προβλήματα. Πού πεθάνω από να Μάνο, Έλα, θέλεις να κάνεις μια δηλώση στην κάμερα. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ με καλή παρέα και σας βλέπω σήμερα. Ωραία μουσικούλα, ευχάριστη παρέα. Αλκοόλ δεν πίνω, πίνετε εσείς για μένα. Εμείς ευχαριστούμε μάλλον για όλα. Δείξε μας λίγο σε παρακαλούμε το δώρο που σου έκανε σήμερα ο αδερφός σου. Ένα καταπληκτικό δώρο. Για να δείξω. Δεν έχω λόγια να εκφράσω αυτή τη χαρά. Είναι πολύ ωραία. Σήμερα κάναμε αντικλείδι. Και Κάναμε ένα το αντικλείδι γράφει Άρης. Του Άρη. Φιλάκια.